Καλησπέρα φίλες και φίλοι, μαζί και απόψε στο replay μας για να δούμε τις κολάρες της αγωνιστικής και να τραγουδήσουμε για το ΑΠΟΕΛ. Στην Ευρώπη μεταξιδεύει ο θρύλος του ΑΠΟΕΛ. Πήγα Πόρτο και Μαδρίτη, επία και Μπιγκ-Μπεν. Μεταπόελ, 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 μεταπόελ. Η Ομονία έχει παίχτες Ριάλια και Ακέλ. Μα πρωτάθλημα πάντα παίρνει στο τέλος τα ΑΠΟΕΛ. Το ΑΠΟΕΛ, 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 το ΑΠΟΕΛ. Με τον Ιβάν τον τρομερό, με Μύρο τον παπουτσό, όλους τους τίτλους κατακτώ, από Ελλάδα σ' αγαπώ. Στην Ευρώπη μεταξιδεύει ο θρύλος του ΑΠΟΕΛ. Και πρωτάθλημα πάντα παίρνει στο τέλος τα ΑΠΟΕΛ. Ποιος το πήρε ρε παιδιά? Το ΑΠΟΕΛ, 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 το ΑΠΟΕΛ. Αυτά φίλες και φίλοι απόψε στο replay μας. Θα τα πούμε και πάλι την ερχόμενη εβδομάδα με καλεσμένους τον Σωτηρέλη, τον Αχάνα, τον Ρούσο, την Έλλη τη Μανώλη, τη Χριστιάνα και τη Μαρία την Κονή.